Γεια, είμαι μπλε και δεν σκάει. Γυρνάμε από Αθήνα και κοιτάξτε την σε τι φάση είναι. Δεν κλαίει. Απλά δεν θέλω γιατί είναι ταλαιπωρημένη. Ξυπνήσαμε στις 7.30, ξεκινήσαμε. Την αρχή ήταν να ξεκινήσουμε 7.30 και ξεκινήσαμε 8 παρά 5. Πάσκαλα, εγώ ξύπνησα στις 6.30 το πρωί! Όχι μωρή! Εσύ είσαι περίπτωση. Μόνο μου! Κοιτάξτε το ματάρες. Κοιτάξτε το σπυράκλε. Το ανεβάζεις αυτό. Δεν το ανεβάζεις. Το ανεβάζω. Θα στο διαγράψω. Δεν ξέρεις το δικό μου. Ναι, καλά το ξέρω. Αυτό είναι το καλό. Γιατί της το είπα, Θεέ μου. Κοιτάξτε την. Πατσούλα μου. Κοιτάξτε εδώ το δρόμο. Και τη σκάει με την κουρτίνα. Είμαστε τραγικές. Oh yeah. Μπήκαν μορφίες κάντα, γυδιά στο αμάντρι. Άστρεπα χματάκι! Χαζό. Ама κοίτα γέφυρο! Ούψ, τέλειωσε. Τι τέλειωσε? Άσπρο. Έχει κι άλλο μικρούλι! Μόνο σου είσαι χαζό το παρατηρείς. We are tragic! Oh yeah. Και Barbie girl. Και Εσύ tragic είσαι girl. Barbie girl. I am a Barbie girl in a Barbie world. Λέφη Βασιλεία, είσαι μαλακία, you can. Dick hair. Κοίτα και πάει να το κλείσει. Πάει να το κλείσει. Μαζέψου, αν με προσβάλλεις. Έλα μωρή, δεν πάνε και κόλλησε. Μαζέψου. Τι? Μην γίνεται να το κλείσεις. Μην ξεχνάτε οι κακές κάνουν φακές στο εγκέφαλο. Οι φακές κάνουν κακό στο εγκέφαλο.